Γράφε. Πού είναι ο Φίλιππος? Θα τα βάλω μέσα κατευθείαν. Ζούμαρα ρε μαλάκα. Όχι ρε μαλάκα, αυτό να έρθουμε να τραβήξουμε το βίντεο να γελάσουμε. Να γυρίσουμε. Σιγά. Να γυρίσουμε, άσε το. Ζούμαρε. Έλα ρε γρήγορε. Να. Καλού. Έλα να βαφτούμε από εκεί. Θα την κάνουμε από εκεί. Σε τι άλλο ρε μαλάκα, όλο χάλη σκυλαία και όλο πυροκυκλίες έχεις. Άσε ρε μαλάκα. Πίσω αδύνατο. Πήγε δεξιά ρε, μην γυρίσεις. Θα σου πω εγώ πως θα γυρίσει. Πού πάμε ρε? Δεξιά. Θα σου πω εγώ πως θα γυρίσει. Πάει ανάρτηση. Ερπετό! Να, κάνε, τι ξαναγάμω γύρω στην κάμερα. Παιδιά, θα είμαστε δεξιά, Καλά, πώς το θέλεις ακριβώς. Άμα το φαγώ μπορεί. Αγγελάτε, σπάσει.